Πάμε. Μιχάλη, τι κάνεις? Ποιος είναι? Μαμά. Καλά είσαι? Γεια σας κυρία Βουλά, όλα καλά. Όλα καλά, μπράβο Μιχάλη. Μου ζητήσανε να σε χαρακτηρίσω προηγουμένως. Δεν πειράζει, πες την γνώμη σου. Αυτό είναι expose. Σε χαρακτήρισα. Και για πες μας τι είπες. Καλά και σε σένα. Τι? Ο Μικέ Σούζα το δικαιωμένο σούζα μαλά. Σούζα Μικέ, έτσι. Δεν άκουσα τι είπε. Κάτσε περιμένει γιατί μιλάει ο Χοντρέ, μην μιλάω λίγο εσύ. Έτσι δε. Έλα χοντρέ. Φάει λίγο μπουκό σου λίγο και Κάτι μιλά. μιλάω που παράγεις τώρα. Πρέπει να παίζει μπάλα και με την άλλη τροφονική που μιλάω που παράγεις. Ωραία, μίλα. Τι είπε για μένα κυρία Βουλά, τι είπατε κυρία Βουλά. Πες τα γάμια τώρα απόψε. Είπα ότι Ξεφτύλισε τον. έχεις Το πούστη. παγίνει. Τι έχω? Και δεν είναι... Ήσουν πιο ωραίος. Πιο αδύνατος. Ο φωτισμός φταίει. Ο φωτισμός φταίει. Αυτό είπε η γυναίκα. Με μαμά το Όχι, απλά όταν με είδατε, είχατε μεθύσει από τη βρώμα φωτισμός του φταίει. πήρες. Σας είχε πάρει και σαν λίγο. Πραγματικά είπα ότι από το 2012, 13 περίπου, σε άκουγα. Κάνεις expose εμένα τώρα. Τι πάλι πιματάκι ρε μαλάκα, πόσο Ακούνε, ναι. Και έχεις ένα σκοπό. Θα τον πετύχεις. Έχει πετύχει πιστεύω. Ένα σκοπό να Ποιος νοικιάσουμε είναι ο σκοπός? σπίτι. Εκείνα να βάζει το κασέρι, να νοικιάσουμε σπίτι, να πάμε στην Αθήνα για ένα χρόνο. Λοιπόν, φορτώστε 10 χιλιάρικα στον Άκη για ένα χρόνο. Ωραία. Και αφήστε τον εδώ Αθήνα. Με 10 χιλιάρικα. Να έχει φορτώσει ήδη. Ήδη. Ναι, Θα έτσι. τα χαλάσει αμέσως όμως. Ωραία, πάρτε και άλλα Αλλά 10 πώς εδώ. θα νοικιάσετε, θα αγοράσετε. Τι να αγοράσουμε κυρία Βούλα, πού να τα βρούμε. Θα τα βρείτε. Ναι, είστε, ωραίοι είστε, θα τα Τι βρείτε. να δώσουμε κόμμα. Γόηδες. Εσύ Ελτρούγο μην μιλάς, μιλάμε για νέους και ωραίους τώρα. Άστο συμπρό, έλα. Έλα. Άρα ξύπερα λίγο εσύ τώρα. Κυρία Βούλα, δεν ξέρω άμα ξέρεις από Αθήνα, αλλά εδώ είναι όλα Αχ, πανάκριβα. οφηγέ. Τι Ένα να σήμα λύσει του Βάρδου λέγεται. μην τρέχεις από πίσω. Τι είναι αυτό? Αυτό πάμε το πριν. Από Αθήνα. Ε, Ξέρω πάρα πολύ καλά από Αθήνα γιατί από πότε οφηγέ. Μου Κυρία παρακαλάς το Βούλα, μάλλον. τι μας προτείνετε σαν επιχείρηση, να ανοίξουμε τώρα ένα κατάστημα, μια επιχείρηση οτιδήποτε. Τι μπορούμε να κάνουμε για Απάντα να... Μιχάλη, απάντα Σκάσε Μιχάλη. χοντρέ! Εστιατόριο με τον πιπεράκο σεφ. Όχι, ούτε καν φιλαράκι. Μπορούμε να το κάνουμε μπουζούκια με σπίτι να εστιατόριο και ανοίγω. όλα. Να μιλήσει κυρία Βούλα. Εγώ δεν έχω του σπίτι. Κυρία Βούλα, τι να κάνουμε, για πείτε λίγο μια επιχειρηματική κίνηση. Στη δουλειά. Ας πούμε θα πέσει να μας πει. Άκου το σας πω, έκανε. Πάει, αυτός έχει... Εδώ είναι, βρε μαλάκα, εδώ είναι. Ναι, ωραία, πες της να μας πει κάτι. Από σου είπε η γυναίκα, βρε μαλάκα, ετοιμάσου όχι να νοικιάσουμε, να αγοράσουμε. Ναι.